ωραία. Σήκω τα χεράκια. Το ένα, στο ένα θα βάζει. Ωραία. Ή. Σωστά. Πότε πιστεύετε ότι τα ματάκια του θα γίνουνε καρδούλα? Σε ποια κίνηση του σκάκι θα γίνουνε καρδούλα? Για δείξε την καρτέλα, Μάρια. Γιατί θα γίνουνε καρδούλα σε αυτή την κίνηση? Επειδή είναι κόκκινη. Επειδή είναι κόκκινη, λες. Επειδή είναι κόκκινη, λες, γιατί πιστεύετε, Νικόλα, ότι σε αυτή την κίνηση που είναι το δελφίνι θα γίνουν κόκκινοι? Για πες, Νικόλα. Γιατί δεν μπορεί να φάει το βασιλιά. Γιατί δεν μπορεί να φάει το βασιλιά. Μπράβο, Νικόλα. Σε ποια κίνηση πιστεύετε θα γίνει χ? Σε αυτήν ή σε αυτήν? Για πες μου, Θωμά, γιατί πιστεύεις ότι σε αυτήν θα γίνει χ? Επειδή άμα έχουμε αυτή την κίνηση. Γιατί θα φάει το βασιλιά. Μπράβο! Ακούς το Δωρή? Θα γίνει χ επειδή θα φάει το βασιλιά. Και σε ποια κίνηση πιστεύετε ότι θα γίνει τα ματάκια του κύκλος? Στην πράσινη. Γιατί θα γίνει κύκλος στην πράσινη? Επειδή Θα φάει το βασιλιά. Ναι. Σε αυτή την καρτέλα θα γίνει κύκλος, αλλά κοιτάξτε, έχει δύο κινήσεις να κάνει η Χελώνα. Γιατί πιστεύετε ότι θα γίνει κύκλος? Κύκλος είναι... Ο κύκλος είναι η έκπληξη. Αυτό, κοιτάξτε. Ο κύκλος είναι... Γιατί είναι έκπληξη? Γιατί θα είναι αυτό εδώ πέρα, σε αυτή την καρτέλα? Μπορεί κανείς να σκεφτεί? Γιατί εκπλήσετε? Γιατί βλέπει ότι είναι έτοιμος να φάει το βασιλιά. Είναι έτοιμος να φάει το βασιλιά, αλλά και τι άλλο είναι? Ότι δεν μπορεί να φάει το βασιλιά. Α, κάτσε! Και το τρώει! Και δεν το τρώει! Σωστό! Να βάλεις ζέτα όλα τα ψάρια που έχουμε αυτές τις καρτέλες. Δηλαδή, εδώ είναι η βουρού. Πού είναι το η Χελώνα, σε ποια θέση? Για έλα δείξε σε ποια θέση είναι η Χελώνα. Εδώ είναι η βουρού. Και η Χελώνα σε ποια θέση μπαίνει? Μπράβο. Το δελφίνι σε ποια θέση μπαίνει? Το δελφινάκι. Ωραία. Και ο υπόκαμπος? Ο υπόκαμπος, για δες καλά, εδώ, να το, κοίταξε. Μπράβο. Άρα, σε αυτή την κίνηση, είπαμε ότι άμα τη δει αυτή την κίνηση το πάντα, τι θα κάνει? Τι ματάκια θα βγάλει? Χ, μπράβο, ωραία. Σε αυτή την κίνηση, τι ματάκια θα βάλει? Γιατί δεν μπορεί να το φάει, ωραία. Και σε αυτή την καρτέλα που έχει δύο κινήσεις, τι θα κάνει το πάντα? Για να το δούμε, είστε έτοιμοι? Ναι. Ωραία, για να δούμε, αυτή είναι. Βγάλτε, να το, τι βγήκε? Για να δούμε την καρτέλα. Βγήκε καρδούλα, γιατί? Μπράβο, βγήκε καρτέλα, γιατί? Για πες, Μάριε. Τι είπε ο αδερφός? Γιατί δεν μπορεί να φάει το βασιλιά. Μπράβο, μην κοιτάς το χρώμα. Απίστευτος, όλα τα κατάλαβα. Ωραία, για να πάρει μια καρτέλα η Ζέτα. Ναι, και πάνε βάλε, αλλά έχουμε αρκετή ώρα. Για πάρε μια καρτέλα, Ζέτα. Τι θα βγει σε αυτή την καρτέλα που διάλεξε η Ζέτα? Τι θα βγει? Τι ματάκια θα βγουν? Μπράβο! Για βάλε στην κάμερα. Αυτό είναι, νομίζω. Γιατί κάνει? Για φέρε. Όχι, για πες στον Νικόλα, γιατί? Γιατί δεν ξέρω πού να πάει. Γιατί η μία πορεία μπορεί να φάει το βασιλιά, ναι, και η άλλη πορεία δεν τον τρώει, μπερδεύει. Ματάκια θα βγάλει. Γιατί έβγαλε τέτοια ματάκια? Τι έβγαλε? Για δες ξανά. Γιατί έβγαλε χ ο υπόκαμπος? Άντε, πέτα. Γιατί? Γιατί πήγε. Γιατί μπορεί να το φάει. Μπορεί να φάει το βασιλιά και δεν θέλουμε. Όχι, να μην πάει έτσι, να πάει ευθεία. Μπράβο, πολύ σωστά. Τέλεια. Ωραία. Τώρα θα πας